Τώρα ξεκινούν. Τώρα ξεκινούν. Δηλαδή ακόμα και σε 1, 2, 3 χρόνια θα έχουν μπει και τα τελευταία μπόλια στην παραγωγή. Ναι. Η χαρουπιά είναι από τη φύση της δέντρο ανθεκτικό στην ξηρασία, γιατί έχει την ιδιαιτερότητα να αναπτύσσει βαθύ ριζικό σύστημα. Σε αντίθεση παράδειγμα με την ελιά που και αυτή είναι στην κατηγορία των υποτροπικών, αναπτύσσει επιφανειακό ριζικό σύστημα. Δεν αντέχει καθόλου στην ξηρασία. Η ελιά έχει γίνει πιο απαιτητική υδροβόρα καλλιέργεια τελικά και θέλει και μεγάλες ποσότητες. Ενώ η χαρουπιά θέλει λίγη βοήθεια και σε λίπανση και σε νερό, αλλά όχι αυτές τις ποσότητες. Συνήθως οι άγριες χαρουπιές από τη φύση τους δεν έχουν προορισμό για να γεννάνε. Απλώς η φύση τα ρυθμίζει με τέτοιο τρόπο, ούτως ώστε να δίνει τη δυνατότητα της αναπαραγωγής στο είδος. Ήταν η χρονιά της χαρουπιάς πέρυσι. Γέννησαν λοιπόν τα περισσότερα, όλα σχεδόν τα δέντρα, υπήρχε υπερπαραγωγή, φουσκώσανε την τιμή και βγήκανε λοιπόν τα συνεργεία των άσχετων με την καλλιέργεια, χωρίς να έχουν καλλιεργητική δήλωση, χωρίς να έχουν κανένα παραστατικό νομιμοποίηση παραγωγού, μαζέψανε όλα τα αδέσποτα δέντρα της Κρήτης. Λοιπόν, σκουπίζανε ό,τι βρίσκανε κάτω, αφού πουλούσαν ένα 30 τα χώματα και τις πέτρες. Τραγικά λάθη αυτά. Δεν μπορείς να αγοράζεις γουρούνι στο σακί σε αυτές τις τιμές, αλλά δεν μπορείς και να εξισώνεις και δεν πρέπει να εξισώνεις το άγριο χαρούπι, που ο προορισμός του πέρα από το σπόρο είναι για ζωοτροφή, να το εξισώνεις με το ποικιλιακό που είναι τροφή για τον άνθρωπο. Λοιπόν, αυτά τα λάθη ήταν επόμενο ότι θα τα πληρώναμε και συνέβη πολύ σύντομα. Τα χαρούπια. Αυτή είναι η περσινή παραγωγή ακόμα μέσα. Λοιπόν, αλλά είναι σε αρίστη κατάσταση. Καμία φθορά. Λοιπόν, αυτή είναι βέβαια άριστη χώρη για αποθήκευση. Εγώ τους κάνω και μία πεντόμωση με αέρια όταν τα πρωτοβάλω μέσα. Έχω κάνει ταξινόμηση από το δέντρο, ανάλογα με την ποιότητα. Αν είναι σούπερ μελάτα, αν είναι μέτρια, αν είναι πιο στεγνά για άλευρα ή αν είναι υποβαθμισμένα για ζωοτροφή. Οι δικές σας οι προσπάθειες τώρα έχουν ευδοκιμήσει ό,τι αφορά το χαρουπό. Ναι, νομίζω εντάξει, και χαρουπάλευρο φτιάχνω φανταστικό. Το φτιάχνετε κι εσείς αυτό? Ναι, έχει βαθμό δυσκολίας γιατί έχει πολλά ζάχαρα και υπάρχει δυσκολία στο στέγνο. Ο καρπός καταρχήν τεμαχίζεται σε χοντρά τεμάχια. Δηλαδή στο θρηματιστή με τον οποίο κάνω και την επεξεργασία στην εκχύληση. Εγώ κάνω εκχύληση σε ψυχρές συνθήκες, με κρύο νερό. Όπου παίρνω λιγότερη ποσότητα σε τελικό προϊόν, αλλά παίρνω τον αφρό, παίρνω την καλύτερη ποιότητα. Και δεν παίρνω τη βαριά γεύση, αυτή που καμιά φορά προκαλεί τον καταναλωτή. Λοιπόν, για το χαρουπάλευρο τώρα που μ' ρωτήσατε. Περνά από 6-7 κόστιμα αυτή η διαδικασία. Και περνά αντιστοίχως κάθε φορά και από ένα στάδιο στεγνώματος. Το κάνω στο τζάκι του σπιτιού μου το χειμώνα που έχω το χρόνο, ατέλειωτες ώρες, για να παράξω 10 κιλά χαρουπάλευρο τη βδομάδα. Εγώ βέβαια εκτός των άλλων ενσωματώνω και τα σπόρια του χαρουπιού και στο χαρουπόμελο στην εκχύληση και στο χαρουπάλευρο στο αλεύρι. Το αλεύρι καταρχήν επιλέγεις ένα-ένα λογό, ένα-ένα καρπό. Αφαιρείς ακόμα και το κοτσάνι του ξύλου που έχει πάνω, διότι η υγεία ξεκινά από το έδαφος. Πρώτα φτιάχνουμε την υγεία στο έδαφος για να φτιάξουμε υγιή δέντρα και αυτά τα υγιή δέντρα θα μας δώσουν καθαρούς ποιοτικούς καρπούς. Διότι εγώ παράγω και λίπασμα μόνος μου. Που σημαίνει ότι έχω ένα καθαρό λίπασμα, μειώνω τις εισρωές και η αποτελεσματικότητά του φαίνεται το εισπράττεις μέσα από το δέντρο. Διότι η όλη ουσία είναι η σωστή επικοινωνία με τη φύση. Εκεί μέσα τι περιέχει το βιτίο εκεί πέρα, Κώστα? Το βιτίο εδώ τι περιέχει? Έχει διάφορα, αλλά η βάση ας πούμε είναι η κοπριά, η σκόνη του καλοκαιριού. Πούλπα. Χρησιμοποιείς για λίπαση? Αυτή είναι για λίπανση, αλλά αυτή τη δουλεύω 6 μήνες. 6 μήνες. Αυτή πάει σε εξάμηνο. Αυτό τώρα εκεί είναι η καινούργια καζανιά που βγάλαμε. Κώστα, εδώ μέσα είναι το προϊόντα από το χαρούπι? Ναι. Και χαρούπι έχει και κοπριά έχει και στάχτη έχει. Είναι βασικό και πολύ σημαντικό να παντρέψουμε την επιστήμη με την εμπειρία.
Η εμπειρία είναι η κοινή πρακτική, ξεκάθαρα, που σημαίνει ότι μέσα από εφαρμογές, δοκιμές, πειράματα κλπ. Καταλήγεις σε κάποια στάνταρ, σε κάποιες πρακτικές, σε ένα πρωτόκολλο, ας πούμε, σε ένα πρωτόκολλο. Εάν παράδειγμα έχεις κολλήσει ότι για να λιπάνεις τα δέντρα σου πρέπει να βάλεις την όπισθεν στην αποθήκη του εμπόρου, δεν λέω του γεωπόνου που είναι επιστήμονας, αλλά του εμπόρου των λιπασμάτων, σίγουρα δεν θα μάθεις κάτι διαφορετικό. Το εμπόριο είναι, το πρόβλημα είναι το εμπόριο. Διότι δεν πρόκειται ποτέ να πάρεις μια σωστή πληροφορία εάν αυτό αντίκειται στη στρατηγική της πώλησης. Το εμπόριο στηρίζεται στην πώληση, άρα στο πελατολόγιο. Πώς θα κινηθείτε προς το εμπόριο? Κοιτάξτε, το εμπόριο πας βήμα-βήμα. Εκεί δεν βάζεις μεγάλους στόχους, δεν κάνεις μεγάλα οράματα. Δηλαδή είναι ένα μοντέλο τελείως αντίθετο με τη λογική της υπερπαραγωγής. Πάμε λοιπόν σε άλλο μοντέλο, πάμε να στήσουμε ένα άλλο μοντέλο πιο φυσικό, πιο συμβατό, πιο ανεκτό, πιο ανθεκτικό και πιο ποιοτικό. Γιατί πάνω απ' όλα ο καρπός που παράγουν τα δέντρα είναι η τροφή μας. Δεν πιστεύω ότι φτάσαμε μετά από χρόνια υπερπαραγωγής, δηλαδή εντατικής καλλιέργειας, πήραμε παραγωγές, ναι, ο Χαρότα ας πούμε, ήταν ωραία τόσα χρόνια, αλλά φτάσαμε σε ένα σημείο κορεσμού. Η γης δεν αντέχει άλλο, δεν μπορεί να ανταποκριθεί, δεν μπορεί να απορροφήσει αυτά που προσθέτουμε, αυτά τα συνθετικά, τα χημικά λιπάσματα, γιατί δεν προσθέτουμε παράλληλα και οργανική ουσία. Για να τα κάψει λοιπόν η γης αυτά τα συνθετικά, πρέπει να κάψει και οργανική ουσία. Εφόσον λοιπόν εμείς δεν προσθέτουμε οργανική ουσία, μπορεί και να καλλιεργούμε και με λάθος τρόπο να ξεπλύνεται ακόμα και το έδαφος από διάβρωση, που είναι το ό,τι χειρότερο, έτσι. Δηλαδή να χάνεται γόνιμο επιφανειακό έδαφος. Δεν προσθέτουμε τίποτα, ενώ θα μπορούσαμε παράδειγμα τα κλαδέματα των δέντρων με σωστό τεμαχισμό να τα ενσωματώνουμε στο έδαφος, να μην καλλιεργούμε τα επιπληνή εδάφη. Αυτή είναι μια τελείως λάθος πρακτική. Βλέπετε παράδειγμα εδώ, με μια μικρή τρυπούλα ανάντι του δέντρου μπορούμε να αναποθέσουμε το λίπασμα και το στερεό και το υγρό. Βοηθάμε να συγκρατήσει ακόμα και το νερό, το όμβριο, το χειμερινό νερό, τα βρόχινα νερά κλπ. Έτσι, και να περιορίζουμε όσο το δυνατόν τη διάβρωση. Αυτό είναι πολύ σημαντικό.